αν πάρεις δηλαδή mid papillary, πώς το λέμε? Παπίλα είναι η... Καταλαβαίνετε τι λέω έτσι, για να μην μπαίνω στη διαδικασία να κάνω. Mid papillary area, the ella of the nose, the nostril, Διακορική γραμμή. το ρουθούνι. Και στη γραμμή του τράγου είναι αυτό το σημείο εδώ περίπου που βγαίνουν αρκετές φλέβες, το infraorbital, το υποκόγχιο τρίμα, αρκετές φλέβες, έχουμε δηλαδή ένα major, μια δραστηριότητα αρκετά μεγάλη κλπ. Οπότε βέβαια είναι αρκετά πιο βαθιά κλπ. Αλλά απλά για την ιστορία προσέξτε ότι είμαστε σε αυτό το σημείο περίπου, ναι. Ξεκινάω δηλαδή γιατί έχω εκτιμήσει ότι η ζημιά μου ξεκινάει από εδώ, μπαίνω. Παιδιά, είναι σημαντικό για το βάθος, όσο ένα υλικό όταν είναι πιο αραιό, όπως είναι το 14 και το 16, απαιτεί πιο επιφανειακή έγχυση. Όσο πιο thick γίνεται ένα προϊόν, θα πρέπει να πηγαίνουμε λίγο πιο βαθιά, δηλαδή στο μέσο χώριο, στο κάτω χώριο και σε ορισμένες περιπτώσεις στον υποδόριο ιστό. Όταν βλέπετε ότι η βελόνα σας ίσα που κάνει το ανασήκωμα, δηλαδή δεν φαίνεται το μέταλλο, αλλά ούτε και χάνεται τελείως, να ξέρετε ότι είστε στη σωστή στιβάδα. Έτσι, δηλαδή ούτε το μέταλλο πρέπει να διαγράφετε, αλλά ούτε και να χάνετε εντελώς. Ναι. Εδώ περίπου είμαι στο μέσο χώριο, σε αυτό το σημείο. Και να ξέρετε ότι όσο πιο βαθιά εννοεί κανείς, τόσο πιο γρήγορα γίνεται η αποδόμηση, έτσι. Λοιπόν, εγώ τι κάνω τώρα, μπαίνω και εννοώντας, σιγά-σιγά, εννοώ σιγά-σιγά και βγαίνω. Και πριν βγω, ξαναμπαίνω. Κάνω δηλαδή ένα fending technique, μια βεντάλια ουσιαστικά φανταστείτε. Πριν βγω, βλέπετε, μπήκα πριν βαθιά, το τράβηξα και ξαναμπήκα πάλι, ναι. Εννοώ, βγαίνω. Δεν είμαι ευχαριστημένη, ξαναμπαίνω λίγο. Με το που θα βγω, κατευθείαν πρέπει να κάνω μασάζ. Το μασάζ, παιδιά, είναι key point για το ιερουργικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνει μασάζ. Είναι πολύ σημαντικό να κάνει κανείς μασάζ. Και όπως σας είπα και πριν, η ταχύτητα της έγχυσης. Πάρα πολύ σημαντικό. Μασάζ. Η ποσότητα τη μετράτε περίπου για να υπολογίσετε την οποιμή ίδια και στις δύο περιοχές, έτσι. Όχι, δεν τη μετράω έτσι, γιατί λαμβάνω υπόψη πάντα ότι έχω μια μικρή ασυμμετρία. Πάντα. Απλά θα το δούμε στο recall. Θα το δούμε, ναι, στο result. Αλλά κοιτάμε λίγο πάνω κάτω να είμαστε κοντά, ειδικά εσάς. Πρέπει να το ρωτάω πάντα. Ναι, θα έχετε μια ενδεικτική ποσότητα στο μυαλό σας. Αλλά μα και εμείς να το δικιάσουμε. Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε τώρα τι έχω κάνει, ναι. In την περίπτωση που έχεις ανησυχία, είσαι θεά. Έχει ένα καθρέφτη, θα μου τον δώσετε παρακαλώ. Κάπου εδώ είναι καθρέφτη. Εκεί. Πολύ κάθεσαι. Με τη μία πλευρά. Με τη μία θα δεις. Παιδιά, δεν έχω τελειώσει ακόμα τη μία Χωρίς να πλευρά. έχει τελειώσει, βλέπει. Είναι αυτό που σας είπα πριν. Ότι δεν Τέλειο, θα λέει να πώς ανέβηκε. Σε χρόνο Ναι. εντυπωσιακό. Καλά, ναι, θα σηκωθεί λίγο. Λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο για να το έχετε υπόψη σας. Οτιδήποτε χρειαστείτε. Πραγματικά είναι υπέροχο. Και δεν ήρθε τόσο που να κάνει πιο έντονο Όχι, στους σου κύκλους, έρθει. γιατί εγώ αυτό φοβόμουν. Τέλειο σου λέω. Ιδέες. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Είστε στα καλύτερα χέρια, μην ανησυχείτε. Μα δεν έχω κάτσει εγώ τις ώρες που Είπα γενικώς, γενικά μιλάω. Να σας πω κάτι άλλο. Όσο θα είμαι εδώ στην Ελλάδα, γιατί κάποιο διάστημα θα είμαι ακόμα εδώ, ό,τι χρειαστείτε, ασθενή, ξέρω εγώ, στο ιατρείο, μπλα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να έρθω να σας βοηθήσω να κάνουμε ό,τι θέλετε. Δώσ' μου μια γαζούλα ακόμα. Λοιπόν, βλέπετε τώρα, με αυτό το πολύ λίγο που έβαλε, έχω βάλει point. Έλα βρε που είσαι. 0.4 και έχω 0.6 του ml. Με 0.4 του ml αυτόματα
έχει τσακ, γλυκάνει. Και ακόμα δεν τέλειωσα, είμαι στο μισό μίτσικ, έτσι. Δεν το κρατάτε εσείς, μου πες, Θα το σε δείχνω μετά. μετά. Με βολεύει εκεί. Λοιπόν, τι είπαμε παιδιά, πολύ σημαντικό το μασάζ, έτσι, πάρα πολύ σημαντικό, δεν θα το ξεχνάτε αυτό ποτέ. Εσείς θα βάζετε το filler εκεί που θέλετε να το βάλετε, είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ μετά, αφού τελειώνω κάθε ασθενή κλπ, παίρνω και κάνω με κρεμούλα ενυδατική, μασάζ. Λοιπόν, μέτρησα πριν τη βελόνα, είχα ένα insertion point εδώ, άρα βρίσκομαι σε αυτήν την περιοχή, υπολογίζω ότι βρίσκομαι εδώ. Οπότε τι κάνω, ξανακάνω ένα insertion point σε αυτό το σημείο, σιγά σιγά, gently. Βλέπετε, ούτε ψηλά ούτε χαμηλά. Πολύ επώδυνο είναι. Και αρχίζω σιγά σιγά, όμως πολύ σιγά και ενίω βγαίνοντας. Εντάξει, ναι. Άμα βλέπετε, αλλιώς να κάνουμε εδώ. Και γυρίζω. Είμαι στο σωστό. Μπορείτε να ανασηκώνετε λίγο τη σύριγγα για να βλέπετε σε ποιο βάθος είστε περίπου. Παιδιά, να θυμάστε πολύ αργά ενιωμένα, μασάζ πολύ σημαντικό 2. Πριν βγω, γυρίζω και κάνω φέντι. Επειδή είμαι αρκετά μακριά από τον κόμβο αυτή τη στιγμή, δεν θεωρώ απαραίτητο να προστατέψω το ριμ με το δάχτυλό μου, οπότε δεν το κάνω. Από τι να πάρετε. Κατάλαβα από τι. Εδώ, από τι θα δούμε πόσο από πάνω. Δεν μ' αρέσει ποτέ όταν δουλεύω, ειδικά σε αυτές τις περιοχές. Τώρα συναντώ το εμφύτευμα, γι' αυτό έχει κάποιο πονάκο. Βέβαια είναι ανεπαίσθητος, αλλά επειδή είναι ευαισθητούλα. Λοιπόν, δεν μ' αρέσει ποτέ να... πώς να το πω, να... Δεν μ' αρέσει ποτέ να κάνω linear, πώς να το πω, να... Καλύτερα είναι γραμμικά. Όχι, γραμμικά κάνω σε ορισμένα. Τώρα σε αυτή την περιοχή δεν έχει νόημα να μπαίνω, να βγαίνω, να μπαίνω, να βγαίνω, να κάνω 100 τρύπες κλπ. Είναι ένας ωραίος τρόπος το feathering και στην αρχή καλύτερα να το ζωγραφίζετε γιατί θα σας διευκολύνει. Λοιπόν, τώρα όλοι σας Πιέζουμε με το δάχτυλο εκεί που πιστεύουμε ότι είναι εκεί που παραπάνω, πρέπει. εκεί που... Όχι,